Γεια σας φίλοι μου και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Παρακολουθείτε Unboxing TV και σήμερα θα σας κάνω unboxing τη φιγούρα Nightmare Before Christmas του Tim Burton, τον Jack. Λοιπόν, είναι η σειρά 1 της Active Label και να ξεκινήσουμε με το κουτί. Το κουτί είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Είναι τεράστιο, όπως βλέπετε. Από πίσω βλέπουμε ποιες φιγούρες υπάρχουν από τη σειρά 1. Είναι ο Pumpkin King, είναι ο Mayors and Spotlight, Mayor, πώς λέγεται, δεν θυμάμαι πώς λεγόταν αυτός. Η Sally and Cooking, η κουζίνα της. Και βλέπουμε και το Jack από πάνω. Λοιπόν, είναι ταινία της Disney, για όσους δεν την έχουν δει. Μια πάρα πολύ ωραία ταινία. Είναι ταινία με τέτοιες κούκλες. Εντάξει, πιστεύω άμα δεν την έχετε δει θα έχετε δει σίγουρα το τρέιλερ. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ταινία. Οι ηλικίες για αυτή τη φιγούρα είναι 14 και πάνω και ο λόγος είναι πάρα πολύ έθραυστη. Είναι λεπτή η ρητίνη της και σπάει εύκολα. Είναι και για παιχνίδι και για φιγούρα, αλλά για παιχνίδι θέλει λίγο προσοχή. Αλλά εντάξει, δεν νομίζω τώρα να την πάρει κάποιος για να παίξει, γιατί δεν είναι και πολύ φθηνή η φιγούρα. Πάμε να ανοίξουμε τη φιγούρα. Μισό λεπτό. Ωραία. Sorry γι' αυτό. Λοιπόν, η φιγούρα έχει ένα αρνητικό. Επειδή είναι πολύ μεγάλη φιγούρα, ποιο είναι το αρνητικό της? Δεν μπορεί να στηριχτεί εύκολα, διότι
Κοιτάξτε τα ποδαράκια, είναι πάρα πολύ μικρά και γι' αυτό δίνει και μέσα στο κουτί τη βάση, η οποία είναι αυτή εδώ. Λοιπόν, ας μην τον βάλω στη βάση ακόμα, να σας δείξω κάποια πράγματα για τη φιγούρα. Λοιπόν, το μόνο που δεν μου αρέσει στη φιγούρα είναι αυτό που σας είπα μόλις τώρα, ότι έχει πάρα πολύ μικρά ποδαράκια. Εντάξει, έχει βάση, αλλά οκ. Τώρα αν πω ότι δεν μου αρέσει κάτι άλλο θα είναι ψέμα, διότι είναι μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα, έχει πάρα πολύ ωραίο βάψιμο, τα ρούχα είναι υφασμάτινα και το παντελόνι και η μπλούζα και το φανελάκι από μέσα είναι υφασμάτινο. Αυτό εδώ είναι πλαστικό, αυτό εδώ. Είναι κανονικά action φιγούρα, κάνει ολόκληρη περιστροφή στο χέρι, κουνάει τον αγκώνα, η παλάμη ολόκληρη περιστροφή, το κεφάλι, ολόκληρη περιστροφή και το κεφάλι, εντάξει και για το άλλο χέρι, το πόδι πάει πάνω, λυγίζει, το πόδι δεν γυρνάει και για το άλλο. Πίσω αυτό είναι υφασμάτινο επίσης. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι από μια σκηνή, λογικά θα τη θυμάστε σίγουρα αν έχετε δει το έργο, που πάει στους δικούς του και τους λέει για τα Χριστούγεννα, τους ανακοινώνει δηλαδή τι είδε. Είναι πάρα πολύ βαρύ αυτό εδώ, είναι πάρα πολύ ωραίο, δηλαδή το έχουν βάψει και το έχουν σκαλίσει και φαίνεται λες και είναι πραγματικό ξύλο, αλλά εντάξει δεν είναι, είναι ρητίνη. Αυτά εδώ είναι λαστιχένια, αυτά εδώ. Από κάτω λέει ότι είναι της Disney, Made in China. Όσο για το Made in China, μην το δείτε ξέρω εγώ και πείτε μούφα η φιγούρα. Όχι εντάξει, εννοείται ότι δεν είναι μούφα, διότι αν προσέξετε σε όλες τις φιγούρες τώρα πια λέει Made in China. Εντάξει, βέβαια εκτός και αν πάρετε κάποιο που είναι copy. Εντάξει, αυτό ισχύει. Σε λεπτό να κλείσω το κουτί. Νομίζω δεν έχω κάτι άλλο να σας πω για αυτή τη φιγούρα. Είναι μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Αν θέλετε την γνώμη μου, είναι μια φιγούρα που αν έχετε τα χρήματα είναι μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα για να την αγοράσετε. Τη φιγούρα τη βρήκα στα Public και δεν ξέρω αν έχει άλλη, νομίζω έχει άλλη μία, αλλά ψάξτε στο site του Public να τη βρείτε. Την έχει πολύ φθηνά, δηλαδή άμα τη βρείτε στα Public την πήρα εγώ στα 15 ευρώ, είναι τέλεια η τιμή. Αν την ψάξετε μέσω ίντερνετ πάει πάνω από 30 ευρώ. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι πολύ καλή τιμή στα Public. Τώρα αυτά είχα να σας πω. Τώρα συνεχίστε να κάνετε περισσότερα subscribe για περισσότερα βίντεο και μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.